Parece like y subscribe. Todo vídeo ya, así lo puedo hacer matar corona. Ahora que ya ahora borro la mixer. Tampoco que like y subscribe. Estás en tus skills. Eso le da a la próxima familia. Pusimy hakie. Pusimy hakie do ja. Pusimy hakie. Tu rykno. Mira que canal na hack. De którego posiedzę na to? A to nie to y en como no matamos todo es como brut. Ay, sí lo tengo. Ya. Butuh corona. Μια κορώνα, παιδιά. Όχι. Για πώς έγινε αυτό? Γιατί παίρνουμε αστέρι. Για πού γίνεται αυτό? Λοιπόν, παιδιά. Πάρουμε κορώνα. Λοιπόν, παιδιά, νομίζω ότι αυτό εδώ πέρα πρέπει να είναι τελευταία. Τελευταία πίστα για να πάει στην κορώνα. Θα δοκιμάσουμε. Να δούμε άμα είναι πιθανότητα. Subscribe. Συναντήτσα. Τίνα από εκεί. Μη μου πεις που παίζει κι αυτός, άμα παίζει κι αυτός. Δεν ξέρω τι θα γίνει, θα το πλακώσω στο ξύλο. Λοιπόν, παιδιά, ξέχασα να ρωτήσω. Πατάμε και φεύγουμε κατευθείαν. Να, έτσι το κάνουμε. Αυτό τόσο γρήγορα είναι, τόσο πια πολλά περιμένουμε. Νίκησα!
Oh, ya le dejé. Tiene mi vídeo. Deja que vaya. Venga. Beszéltem a picture mondjuk lényeg valószínűleg pusztakát. Ez a szévége polióra. Ez a szélőmód. Ninja. Oh, ninja. Wow. Oye, ¿qué tal? ¡Ay, se le cayó! ¡Ay, que me dio esto, canal! Eso vamos a poner una corona. Entonces ya vamos a poner. Una comida hecha. Ya, no tenés eso. Oh, ya ligo. Pasa ya, papá. Pero, plomo. Ya vamos a tener ya bajamos. Ya no me veía para una corona.
Τι είναι το παιχνίδι μας κλέβει αστεράκι. Ναι, το πήρα. Έχω 8 αρκετό, οπότε μπορώ. Για πάμε. Παίρνουμε ένα... Παίρνω... Το παίρνω... Ωραία, το πήρα. Καταλάβα, τώρα θα πάω καρχαρίες. Αυτή πάλι. Διαφορετική. Ωραία, πάμε να την παίξω. Όχι ρε παιδιά. Ήταν αυτό. Ούτε ένας πίσω δεν υπάρχει. Θα ζητήσουμε από τα χάσει. Όχι! Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Όχι, δεν ήταν αυτό το βίντεο. Δεν τελείωσε ακόμα. Πρέπει να πάρουμε κορώνα. Και αυτό το βίντεο θα τελειώσει αύριο. Αλήθεια βίντεο. Γιατί 24 ώρες. Αστεράκι παίρνω. Και η μόνη ήρθα να παίρνω αστεράκι μου. Δεν με και αστεράκι. Λοιπόν, θέλω να το πάρουμε και κορώνα. Οπότε θα ξεκινήσουμε να κόλπο. Στο επόμενο βίντεο και στο 8. Αυτό είναι πιο εύκολο παιδιά. Μα δεν υπήρχαν φωτιά, θα ήταν τελείως. Δεν έχετε πολύ. Ωραία, τι την έχω. Και η μπανάνα χρυσή. Μπανάνα χρυσή. Σίγουρα. 4. Από σένα. Ωραία παιδιά. Λοιπόν παιδιά, έχει γίνει χαμός εμένα. Δεν θα αφήνω να πηδήσω. Επειδή θέλω να πάρω τη... Με κλέψει. Όχι, είναι παιδιά, χατά. Λοιπόν παιδιά, σε αυτό να δείτε τι θα παίρνουμε κορώνα. Να σας ξεκινήσω κάτι. Αλλά που ξέρω θα παίξουμε την πιο
διαφορετικές πίστες και αν θα την πέσουμε στην πίστα από ό,τι είναι από όλες τάσεις. Φανταστικά με είναι όλο μπλοκ. Φανταστείτε. Τι να κάνουμε. Είμαστε γρήγοροι. Όντως. Τώρα είναι. Σούπερ τέλειο. Τσακ, όχι. Όχι, για λίγο. Παραλίγο να το κάνω. Για λίγο, παραλίγο να το κάνω. Θα βρούμε μπούστησα.